Όχι, η εικόνα του Άρη στο πρώτο παιχνίδι ήταν καλύτερη από όσο περίμενα εγώ. Το περίμενα επιθετικά ακριβώς όπως ήταν, δηλαδή να δημιουργεί και να χάνει ευκαιρίες, γιατί το δεκάλεπτο και το εννιάλεπτο του είναι μια πληγή και δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα είναι. Εκεί που δεν τον περίμενα τόσο καλό είναι στο μεσοαμυντικό κομμάτι, όπου δεν του βγήκαν σε κόντρες, είχε πάρα πολύ ισορροπημένες τις τρεις γραμμές όταν έκανε την μπάλα και δημιούργησε άμυνες πολύ κοντά στην περιοχή του αντιπάλου χωρίς να κολώσει, χωρίς να κρεμάσει. Φυσικά το 9 του και το 10 του τον πρόδωσαν στην τελική προσπάθεια και αν η ομάδα του Άρη χάσει την πρόκριση, αυτό θα έχει να κάνει με το πρώτο παιχνίδι. Όλοι θα γυρίσουν κάποιες μέρες πριν, μια εβδομάδα πριν και θα πούνε: κοιτάξτε, δείτε, η πρόκληση χάθηκε εκεί και δεν θα έχουν άδικο. Με τους πολλούς θα πάω και εγώ. Τώρα, υπάρχουν δύο τεινά σε αυτό το παιχνίδι. Καταρχήν, ο Άρης πήγε μια μέρα πιο μπροστά από ό,τι θα πήγαινε για να εγκλιματιστεί με τις συνθήκες Σαχάρας που υπάρχει στην Κύπρο. Και καλά έκανε. Ο Άρης θα αντιμετωπίσει μια ομάδα η οποία σίγουρα θα είναι διαφορετική, σίγουρα θα βγει περισσότερο μπροστά. Και έχει μπει σε ένα δίλημα ο προπονητής του όσον αφορά την επιθετική τετράδα. Η μία περίπτωση που δοκιμάζει είναι να παίξει ο Ντεγκινή δεκάρι και να πατάει την περιοχή κάθετα με τον Ιντέγε σέντερφόρ, τον Λάρσον αριστερά και τον Φεταζή δεξιά, ή να πετάξει τον Ντόνσο δεκάρι, τον Ντεγκινή δεξιά, αριστερά τον Λάρσον και φέρει σέντερφόρ τον Ιντέγε και να μείνει έξω ο Φεταζίδης. Άρα εδώ έχουμε να επιλέξουμε σε ποιο από τα δύο παλτά πρέπει να βγάλουμε έξω από την ομάδα. Να βγάλει τον Φετβαζίδη ή τον Ντόνσο. Σαφέστατα η δική μου εκτίμηση είναι, η δική μου άποψη είναι ότι πρέπει να μείνει έξω ο Ντόνσο, ο οποίος είναι ένα τεμπελόσκυλο και ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχει κάνει πολλά χρόνια προετοιμασία, κάνει πρώτη φορά φέτος και είναι αιμονική η στάση του προπονητή υπέρ αυτού. Ο Ντόνσο πρέπει να μείνει έξω για να πάρει άλλη πρόκληση. Εάν ο Ντόνσο μείνει έξω, παίξει ο Φετβατζίδης που θα βρει χώρο, είναι και λίγο ανεβασμένος, ένα κλικ ήταν να κάνει τον γκολ, με τον Λάρσον αριστερά και τον Τσαπατσούλη Ιντέγε, και όχι τόσο ανέτοιμο, ο Άρης θα έχει πολλές περισσότερες πιθανότητες να πετύχει τουλάχιστον ένα γκολ. Αν παίξει έτσι ο Άρης, χωρίς τον Ντόνσο, πιστεύω θα προκριθεί. Με τον Ντεγκινή 9-10 και σέντερφορ τον Ιντέγε, με τον Λάρσον αριστερά και τον Φετβατζίδη δεξιά. Επίσης θέλω να πω ότι ευεργετική θα είναι η όσο δυνατόν περισσότερη παρουσία του Σάσα δίπλα στο Ματίγια, διότι ο Σάσα είναι ένας παίκτης γλίγορος, με καλές τοποθετήσεις, καλή τεχνική και αρκετά χιλιόμετρα να κόβει στο 1,80, ενώ ο Μπάσα, ο Αλβανός, είναι ένα κακέκτυπο ενός αμυντικού χαφ. Πιστεύω λοιπόν ότι ο λογικός και έξυπνος και ευφύης Παντελίδης θα παίξει το πλάνο με τον Τιγκινή, το Φετβαζίδη δεξιά, αριστερά, το Λάζο και σέντερφορ τον Ιντέγε και θα κάνει τουλάχιστον ένα γκολ. Το βλέπω στο 1-1 και να προκρίνει το Άρης.